Σας καλησπέριζω από το πιστό της Νιάρης. Στο έτοιμο για να ξεκινήσει ένα παιχνίδι της Golden κατηγορίας μεταξύ των Red Hot Chili Hoopers και της Παρτουζάν. Βαγγέλης και Καρατζάς είναι στο τζάμπολ. Ο Βαγγέλης θα πάρει την πρώτη κατοχή για τους Red Hot Chili Hoopers. Ο Ορφανίδης δεν έβαλε το πρώτο σου του αγώνα, ούτε ο Βαγγέλης μπόρεσε να στοχίσει στο καλάθι. Μετά το rebound, Μπογέας, Φραγκογιάννης και Μακρύς είναι οι υπόλοιποι στην πεδάδα των Hoopers. Ζησιάδης, Λεκός, Κοντομίχαλος, Καραδήμας. Ο Κοντομίχαλος πήρε το σουτ, ο Ζησιάδης πήρε το επιθετικό rebound και ο Καρατζάς πήδηξε στο τζάμπο, είναι η πεντάδα της Παρτουζάν. Ζησιάδης στον Καρατζά. Το Βαγγέλη έχει στην πλάτη, θέλει να γυρίσει, δύσκολο το σουτάκι του, δεν το βάζει, rebound αμυντικό από τον Ορφανίδη. Μακρύς στον Μπογέα και τώρα Βαγγέλης, ίδιο ματσάπ και κάτω. Ο Ορφανίδης θα πάρει ένα σουτάκι από μέσα απόσταση, δεν το βάλει μέσα από τη ράκετα, από κοντινή απόσταση. Βασικά δεν θα το γράψει ο Λεκός. Έχει την μπάλα μετά το rebound, βρίσκει πολύ ωραία πάσα στον Κοντομίχαλο. Δεν γράφει καλά, θα εκείνος και ο Μακρύς μαζεύει rebound. Ένα λεπτό χωρίς πόντο έχει κυλήσει στο παιχνίδι. Βαγγέλης στον Μακρύ, σηκώνεται. Ούτε αυτός θα γράψει τους πρώτους πόντους του αγώνα. Ο Καρατζάς μαζεύει rebound και δίνει στον Λεκό. Κράταει αρκετή ώρα ο Λεκός, τον Ορφανίδη έχει πάνω του. Έχει πλεονέκτημα αν παίξει τα πόδια, αν και ο Ορφανίδης είναι αρκετά καλός αμυντικός. Κοντομίχαλος θα κάνει ένα drive, θα τελειώσει και θα γράψει το πρώτο καλά του αγώνα. Μπροστά με 2-0 η Παρτουζάν. Μακρύς. Ορφανίδης σηκώνεται, δεν ήταν καθόλου καλό το σούτ, ο Βαγγέλης μαζεύει άλλο ένα σκουπίδι, σηκώνεται, θα πάρει φάουλ από τον Καραδήμα και θα πάει για δύο βολές. Βάζει την πρώτη. Χάνει τη δεύτερη, rebound από τον Μιχάλος. Λεκός. Ταλαιπωρεί τους αντίπαλους του μέχρι να του κλέψει ο Βαγγέλης, ο Φραγκογιάννης. Βλέπει τον Μπογέα που έχει φύγει μπροστά, θα βάλει το layup στον εκνευριασμό εκείνος. Θα δώσει προβάδισμα στους Red Hot Chili Hoopers, 2-3, Λεκός. Κοντομίχαλος και τώρα Καραδήμας θα πάρει ένα σουτάκι, δεν θα το γράψει, ο Μπογιάς μαζεύει rebound και παίζει μεγάλη πάσα στο Φραγκογιάννη, όρεξη για ευνηδιάσμους βλέπουμε από τους Hoopers. Ωραίο να συμβεί κάτι τέτοιο, 2-5 γιατί μετά θα τρέξουν και οι Παρτουζάν και είναι καλές και οι δύο ομάδες στο ανοιχτό παιχνίδι. Ζησιάδης θα πάρει ένα τρίποντο, δεν θα ισοφάρισει. Ο Ορφανίδης μάζεψε rebound και δώσε τον Μακρύ. Φραγκογιάννης και τώρα Μπογέας, ωραία πάει στον Βαγγέλη. Ορφανίδης και έξω στο Μακρύ, αφύλακτος θα πάρει ένα τρίποντο, θα το γράψει, 2-8. Λεκός. Κράτα αρκετή ώρα, θα πάρει ένα τρίποντο και θα απαντήσει στο προηγούμενο του Μακρύ. 5-8 με 6 και 45 να μένουν για να τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο. Μπογέας. Ορφανίδης και τώρα Φραγκογιάννης. Μακρύς και ο Βαγγέλης έχει γυρίσει από όλες τις παίκτες. Διόν τον Χούπερ συμπάλα. Ο Βαγγέλης θα αναλάβει να τελειώσει την επίθεση. Δεν θα βάλει καλά. Ο Καραδήμας μάζεψε και έδωσε τον Λεκό. Ζησιάδης. Θα πάει μόνος του μέχρι μέσα. Θα βάλει καλάθι. 7-8. Μακρύς στον Μπογέα, το λαβέν και του κλείνει ο Κοντομίχαλος. Ο Μακρύς Αδράνης ήταν αρκετά χαλάρος, προλάβει το προσπίσιο όμως. Κακή πάση στη συνέχεια ο Ορφανίδης, πετάγεται το καράδι μας, αλλά δεν μπορούν να ολοκληρώσουν το κλέψιμο οι Παρτουζάν. 6 λεπτά ακριβώς μένουν, 7 δευτερόλεπτα για επίθεση έχουν οι Hoopers. Θα πάρει ένα τρίποντο ακόμα ο Μακρύς, δεν θα το βάλει ο Βαγγέλης. Άλλο ένα επιθετικό rebound και άλλο ένα κερδισμένο φάουλ από τον Ζησιάδη αυτή τη φορά.
Ορφανίδης στον Βαγγέλη. Θα πάρει ένα σουτάκι, θα γράψει τώρα. 7-10. Λεκός. Θα πάρει το σκηνικό καράδειγμα, θα πάρει και φάση στη συνέχεια από τον Ορφανίδη. 5-39 για το φινάλε της πρώτης περίοδου, 7-10 το σκορ. Κοντομίχαλος στον Ζησιάδη. Ξανά Κοντομίχαλος. Πάσα απέναντι, 45 μοίρες στον Καραδήμα. Ψάχνει συμπαίκτη εκείνος, βρίσκει τον Ζησιάδη. 2-1, πρέπει να σουτάρει, δεν το έχει δει, δεν θα προλάβει το χρόνο. Θα του μείνει η μπάλα στα χέρια. Μπογέας. Τώρα θα πιάσει την μπάλα. Θα κάνει κακή πάσα, αλλά ο Φραγκογιάννης είναι σε ετοιμότητα και διορθώνει. Μπογέας ξανά. Στη γωνία. Στον Ορφανίδη σηκώνεται. Μακρύ το σουτ. Ο Καρατζάς μαζεύει rebound και βρίσκει τον Λεκό. Θέλει να τρέξει ο Φάνης. Βρίσκει τον Ζησιάδη. Είναι μόνος του. Θα πάρει άλλο ένα σουτάκι. Θα το γράψει. Πολύ σημαντικό που ξεκινάει δυνατά ο Ζησιάδης. 10 όλα. Ενώ τώρα μόλις μπήκαμε και στο δεύτερο πεντάλεπτο του αγώνα. Μακρύς. Βαγγέλης και τώρα Φραγκογιάννης. Λίγο μέσα από τον τρίποντο σηκώνεται και γράφει 10-12. Λεκός. Δίνει έξω στον Καρατζά. Σηκώνεται για τρεις εκείνος. Δεν το γράφει ο Μπογιάς. Μαζεύει rebound, κοιτάει αν έχει τρέξει κάποιος. Βλέπει το Βαγγέλη, αλλά η πάσα είναι κακή γιατί έχει γυρίσει ο Καρατζάς μετά το σούτ του και κλέβει. Ζησιάδης τώρα στον Καράδημα. Απ' την ΑΒ θα σηκωθεί και θα ισοφαρίσει. 12 όλα με 4 λεπτά να μένουν. Τώρα Μακρύς στον Βαγγέλη. Σηκώνεται για τρεις. Ούτε τώρα είναι εύστοχος. Ο Καραδήμας μαζεύει rebound. Με τον Μίχαλος. Στον Λεκό. Ξανά Κοντομίχαλος και τώρα Ζησιάδης που έχει κόψει από την baseline. Θα πάρει ένα σουτάκι και θα δώσει προβάδισμα στην Παρτουζάν. 14-12. Μακρύς. Φραγκογιάννης. Ξανά Μακρύς. Και τώρα Μπογέας. Για το προβάδισμα δεν θα τα καταφέρει. Ο Καραδήμας μάζεψε rebound. Ζησιάδης. Λίγο μέσα από το τρίποντο. Τώρα είναι άστοχος ο Φραγκογιάννης. Μάζεψε rebound. Μακρύς. Φραγκογιάννης τώρα. Κάκι πάσα. Κατοχή θα περάσει την Παρτουζάν. Έχουμε αλλαγή. Ο Σακλαρίδης περνάει στο Ορφανίδη. Καραδήμας. Ψάχνει συμπαίκτη. Τον Ζησιάδη προτιμάει. Έχει τον Μπογία εκείνος. Ξανά έξω τον Καράδημα. Εύστοχο το τρίποντο από τον αρχηγό. 17-12 μπροστά η Παρτουζάν. Μακρύς. 2,5 λεπτά μένουν για να τελειώσει η περίοδος. Βαγγέλης. Στον Μπογία. Μακρύς ξανά. Βγαίνει λίγο πιο έξω για να ελευθερωθεί. Θα πάρει και θα γράψει. 17-14. Λεκός. Είναι αρκετά άνοιχτος ο κεντρικός διάδρομος. Δεν τον απειλήσε ο Λεκός όμως. Δεν προσπάθησε να απειλήσει. Από εκεί κρατάει αρκετή ώρα. Ψάχνει συμπαίκτη και δίνει στον Ζησιάδη. Αυτός θα πάει από τον κεντρικό διάδρομο νομίζω. Φάουλ από τον Μπογέα. Μακρύς. Σακλαρίδης και τώρα Μπογέας. Θα πάει λίγο πιο μέσα. Ελευθερώνεται ο Μακρύς. Σηκώνεται για την ισοφάριση. Δεν τη γράφει ο Βαγγέλης. Θα πάρει επιθετικό rebound και φάουλ χαμηλά.
Το 17-14 μένει τρίτο ομαδικό ήταν αυτό για, τους, για την Παρτιζάν. Ο Λεκός βγαίνει από τον αγωνιστικό χώρο για να περάσει ο Σταματόπουλος. Μπογέας έχει πολύ καλό σου, θέλει προσοχή. Το γράφει 17 όλα, αυτός θα ισοφάρισει. Πολύ δυνατή περίοδος και από τις δύο ομάδες. Ο Ζησιάδης έχει την μπάλα τώρα. Δίνει έξω στον Σταματόπουλο. Ξανά Ζησιάδης. Και τώρα Καρατζάς με τον Βαγγέλη στην πλάτη. Θα γυρίσει. Θα πάρει φάουλ και θα πάει για δύο όλες. Χάνει την πρώτη ο Καρατζάς. Χάνει και τη δεύτερη. Χάνει και την ευκαιρία για τον προβάδισμα η Παρτιζάν. Μακρύς στον Βαγγέλη. Ξανά Μακρύς στη γωνία. Ο Μπογιάς είναι μόνος του. Θα πάρει άλλο ένα τρίποντο. Δεν θα το βάλει τώρα. Καραδίμας μαζεύει rebound και δίνει στον κοντό Μίχαλο. Θα πάει λίγο και μέσα εκείνος. Θα κάνει βήματα. Πολύ καλή άμυνα από τον Ιάσονα. Βαγγέλης Μακρύς και Σακλαρίδης τώρα και αυτός θέλει προσοχή στον τρίποντο. Δεν το γράφει τώρα. Ο Κοντομίχαλος μαζεύει rebound. 45 δευτερόλεπτα μένουν για να τελειώσει η περίοδος. 17 όλα το σκορ. Σταματόπουλος στον Καρατζά. Καραδίμας τώρα. Θα γυρίσει, θα σηκωθεί, θα πάρει φάουλ από τον Φραγκογιάννη και θα πάει για δύο βολές. Θα βάλει την πρώτη ο Καραδίμας, 18-17. Θα χάσει τη δεύτερη ο Μακρύς, μαζεύει rebound. Έχουν περίπου 8 δευτερόλεπτα διαφορά τα δύο ρολόγια. 15 έχουν ακόμα. Η Κούπερς, ο Σακλαρίδης έχει την μπάλα. Δεν σηκώνεται. Δίνει στον Μπογέα και εκείνο στο Βαγγέλη. Αυτός θα πάρει τον τρίποντο. Δεν θα το γράψει. Ήταν κακό το σούτ. Ο Καραδίμας μας δείξε λοιπόν και αυτός τον Ζησιάδη. 10 δευτερόλεπτα έχει η Παρτιζάν. Ζησιάδης 5. Θα πάρει ένα τρίποντο από πόλη. Μακριά δεν θα το γράψει. Η rebound ο Μπογέας. Δίνει στον Μακρύ. Δεν θα κάνουν τίποτα όμως οι Κούπερς. Μετά από αυτό δεν προλάβαν. Το 18-17 είναι το τελικό σκορ της πρώτης περίοδου. Μπροστά η Παρτιζάν. Επιστρέφουμε σε λίγο με τη δεύτερη. Ξεκίνησε το δεύτερο δεκάλεπτο. Λεκός, Σταματόπουλος, Ζησιάδης. Θα πάρει ένα τρίποντο τώρα και θα το γράψει. Σταματόπουλος, 21-17. Κοντομίχαλος και Καράτζας μετά από τον Παρτιζάν. Στο ξεκίνημα Μακρύς, Σακλαρίδης, Βαγγέλης, Φραγκογιάννης και Μπογιάς μετά από τον Κούπερς. Σακλαρίδης στον Βαγγέλη. Γυρνάει, δεν γράφει καλά. Και Καράτζας μαζεύει rebound και δίνει στον Λεκό. Θέλει να χτυπήσει γρήγορα ο Λεκός. Θα βάλει καλάθι. 23-17. Ξεκινούν δυνατά στην περίοδο οι Παρτιζάν. Σε 40 δευτερόλεπτα έχουν ήδη βάλει 5 πόντους. Μακρύς Φραγκογιάννης. Και ξανά Μακρύς. Ταλαιπωρεί το Ζησιάδη. Θα πάρει και φάουλ στη συνέχεια. Τρίποντο τώρα ο Μακρύς μετά την επαναφορά του Φραγκογιάννη. Θα βάλει καλάθι. 23-20. Λεκός. Θα κάνει ένα drive. Δύσκολο το τελείωμα. Θα το βάλει όμως και πάλι ο Λεκός. Πολύ καλός στα drive του. Θέλει μεγάλη προσοχή. 25-20. Μακρύς. Φραγκογιάννης και τώρα Μπογέας. Στον Βαγγέλη με την άμυνα του Κοντομίχαλου. Θα πάρει φάουλ και θα πάει για βόλες ο Βασίλης.
βάζει την πρώτη 25-21. Βάζει και τη δεύτερη. Αρκετά τη θέλει. Στη δεύτερη 25-22. Λεκός. Στον Σταματόπουλο, Καρατζάς τώρα με τον Βάγγελη στην πλάτη. Θέλει να πάει λίγο πιο μέσα. Ωραία προσπίση. Ελευθερώνεται και γράφει καλάθι. 27-22. Μακρύς. Σακλαρίδης θα σηκωθεί για τρεις. Δεν το γράφει. Ο Σταματόπουλος μαζεύει την πάουν. Θέλει να τρέξει. Ζησιάδης σηκώνεται για τρεις με την άμυνα του Φραγκογιάννη. Δεν θα βάλει το καλάθι. Ο Σακλαρίδης πήρε rebound και φάλα από τον Κοντομίχαλο. Ο Καραδήμας θα περάσει τώρα στις του Κοντομίχαλου. Μακρύς. Φραγκογιάννης και ξανά μακρύς. Στον Ορφανίδη. Ο Βάγγελης έχει πασαρίξει τον Φραγκογιάννη. Θα κάνει ένα drive εκείνος, θα πάρει φάουλ από τον Λεκό. Και θα πάει για δύο βολές. Θα βάλει την πρώτη ο Φραγκογιάννης. 27-23. Θα χάσει τη δεύτερη. Επιθετικό rebound από τον Μακρύ που όμως θα πάει στη γραμμή. Σταματόπουλος. Λεκός. Ξανά Σταματόπουλος. Ωραία, θα περάσει το Σακλαρίδη, δεν θα βάλει καλά, θα πάρει όμως φάουλ και θα πάει για δύο βολές. Βάζει την πρώτη, 28-23. Βάζει και τη δεύτερη, 29-23. Φραγκογιάννης σε μακρύ. Ξανά Φραγκογιάννης και τώρα Σακλαρίδης. Θα πάρει φάουλ από τον Ζησιάδη. Θα βγει από το μάτσο Ζησιάδης για προστασία από τα φάουλ. Περνάστε στο Κοντομίχαλος. Έχουμε βολές από ομαδικά για τον Σακλαρίδη. Βάζει την πρώτη. Βάζει και τη δεύτερη. 29-25. Καράδι μας. Ψάχνει ένα κόψιμο. Δεν βρήκε κάποιον. Έδωσε 6 στον Λεκό, ο Καρατζάς τώρα κλείνεται και από τον Σακλαρίδη, δίνει στον Κοντομίχαλο, ωραία. Ενέργεια δεν θα βάλει το καλά, θα πάρει επιθετικό rebound, ο ίδιος κοντό το τελείωμα τη δεύτερη φορά. Ο Φραγκογιάννης μαζεύει rebound, θέλει να τρέξει για τους Hoopers. Σακλαρίδης σηκώνεται για 3 και το γράφει. 29-28 με 6 και 34 να μην για να τελειώσει η περίοδος, έχουμε time out σε λίγο μαζί. Σταματόπουλος. Γύρισαμε από το time out. Στον πόντο έχουμε μαζέψει οι Hoopers. 29-28. Κάκι πάσα. Συγκράτη ο Σταματόπουλος. Δυσκολεύεται. Πρέπει να σηκωθεί. Θα κάνει βήματα τελικά. Φραγκογιάννης, μακρύς,
θα πάρει ένα σουτάκι, δεν θα δώσει προβάδισμα. Ο Λεκός μαζεύει rebound. Βρίσκει πολύ ωραία πάσα στον Καρατζά, σηκώνεται εκείνος, δεν γράφει καλάθι. Θα πάρει όμως φάουλ και θα πάει για δύο βολές. Ο Μπογέας θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Στη θέση του Μακρύ πέρασε. Βάζει την πρώτη ο Καρατζάς, 30-28. Χάνει τη δεύτερη, rebound ο Χαγκογιάννης. Μπογέας, Σακλαρίδης, ξανά Μπογέας. Πασάρι στον Σακλαρίδη, δυσκολεύεται αρκετά εκείνος, θα πάρει τελικά ένα σουτάκι. Δεν ήταν και υπό τις καλύτερες συνθήκες, δεν το γράψε το 30-28, παραμένει 5-20 για να τελειώσει το ημίχρονο. Κοντό Μιχάλης θα κάνει τώρα ένα ωραίο drive, δεν θα βάλει καλά, θα πάρει ίδιο στο επιθετικό rebound όμως. Σταματούπουλος. Στον Καραδήμα σηκώνεται για τρεις, δεν το γράφει. Αμυντικό το rebound τελικά τώρα από τον Βαγγέλη Μπογέας. Επιστρέφει στον Βαγγέλη, θα κάνει βήματα εκείνος. Λεκός. Θα πάρει φάουλ από τον Φραγκογιάννη. Αρκετή ήταν στο παιχνίδι τα τελευταία δευτερόλεπτα. Μία από τις δύο βάλε Λεκό, στην πρώτη συγκεκριμένα. Βαγγέλης πήρε rebound από τη δεύτερη, 31-28 το σκορ. Μπογέας, Φραγκογιάννης και τώρα Σακλαρίδης. Θέλει να ισοφαρίσει ο αρχηγός, θα το κάνει, 31 όλα. Με 4 και 35 να μπαίνουν για να τελειώσει το ημίχρονο. Τώρα Λεκός. Πολύ ωραία πάσα ο Λεκός. Γράφει καλά φεκοντό Μιχάλος. Διακοπή είναι για να δει τα κορδόνια του Βαγγέλης. Μπογέας. Φραγκογιάννης. Ορφανίδης και ξανά Φραγκογιάννης. Δεν βρίσκει πάσα, δίνει έξω στον κοντό Μιχαλό. Δυσκολεύεται αρκετά εκείνος. Σταματόπουλος. Στον Λεκό. Σηκώνεται για τρεις, δεν το γράφει, επιθετικό ρυπάνο το καράδι μας. Σταματόπουλος. Στον Καράδημα θα κάνει βήματα. Ορφανίδης στον Μπογέα. Φραγκογιάννης και τώρα Σακλαρίδης, θα πάρει άλλο ένα σουτάκι. Δεν θα το βάλει τώρα ο αρχηγός, ο Σταματόπουλος πήρε rebound. Τρέχει έναν ευνηδιασμό, σηκώνεται, δεν γράφει καλάθι. Αλλαγή και από την άλλη ο Ζησιάδης περνάει στο Καρατζά. Λεκός.
λες και τον παράδειγμα. Ωραία, πάσα κακ. Όχι, δεν θα βάλει καλά. Νόμιζα το βάλε. Μόνο φάουλ τελικά. Θα πάει για δύο βόλες ο παράδειγμας. Το φάουλ ήταν από τον Μακρύ. 3 και 18 μόνο τώρα για να κάνουμε ημίχρονο. Θα χάσει την πρώτη. Θα χάσει και τη δεύτερη. Μακρύς. Ο Αγγέλης και ο Ορφανίδης τώρα στον Μπογέα. Πάει στην περιφέρεια μέχρι να βρουν μια λύση. Μακρύς και ο Ορφανίδης τώρα στην έξτρα πάσα. Σηκώνεται και γράφει προβάδισμα για τους Red Hot Chili Hoopers. 33-34. Λεκός. Σταματόπουλος. Θα γυρίσει. Δύσκολη ενέργεια. Κοντομίχαλος θα πάρει άλλο ένα επιθετικό rebound. Λεκός. Σηκώνεται για 2. Πάτωσε τη γράμμη. 35-34. Μακρύς. Μπογέας και τώρα Βαγγελής. Στον Ορφανίδη. Ωραία. Πάσα τώρα από τον Ορφανίδη στον Μακρύ. Καλαθή. 35-36. Λεκός. Σηκώνεται για 3, δεν το γράφει. Επιθετικό rebound ο Ζησιάδης. Κακά μπλοκ από τους Κούπερς. Κοντομίχαλος στον Λεκό. 6-5. Θα κάνει ένα drive, θα τελειώσει. Δεν θα βάλει καλά. Ο Μπογιάς μαζεύει rebound. Αυτός θα περάσει και το κέντρο. Σακλαρίδης για 3. Δεν το γράφει. Rebound ο Ζησιάδης. 1-40 μένει τώρα για το ημίχρονο. Σταματόπουλος. Κοντομίχαλος. Και τώρα Ζησιάδης. Ζητάει έξω και παίρνει. Σταματόπουλος θα σηκωθεί για 3. Δεν το γράφει. Rebound από τον Μακρύ. Σηκώνεται για 3 κατευθείαν. Ο Μακρύς δεν το γράφει. Ο Καράδημας τώρα θα μαζέψει για τους Παρτούζαν. Αυτός πέρασε και το κέντρο. Βλέπει το Ζησιάδη που κινήθηκε στη weak side. Θα κάνει ένα drive. Δεν θα βάλει καλά. Ο Μακρύς μαζεύει άλλο ένα rebound. Έχει φύγει ο Βαγγέλης, θα του δώσει. Έχει πλεονέκτημα εκεί μέσα. Θα βάλει καλά. Ο Βασίλης. 35-38. Έχουμε time out από την Παρτιζάν σε λίγο μαζί για τα τελευταία 53 δευτερόλεπτα του ημιχρόνου. Γύρισα εγώ το time out. Λεκός. Κράταει αρκετή ώρα, θα κάνει ένα drive. Θα τελειώσει χωρίς το ταμπλό. Ήθελε να βάλει καλά, δεν τα κατάφερε. Μακρύς μαζεύει άλλο ένα rebound. Στην στον Βαγγέλη. Σακλαρίδης θα σηκωθεί για 3. Δεν το γράφει. Ο Καρατσός μαζεύει rebound. 37 δευτερόλεπτα. Μένουν από μία επίθεση ουσιαστικά για τις δύο ομάδες. Σταματόπουλος. Ζησιάδης. Θα σηκωθεί. Με την άμυνα του Μπογιά θα γράψει καλάθι. Πολύ δύσκολο. 37-38. 17 δευτερόλεπτα έχουν τώρα οι Hoopers για να κάνουν επίθεση. Μακρύς. 10. 8. Ορφανίδης είναι στο Σακλαρίδη. Ξανά Ορφανίδης. Σακλαρίδης θα σηκωθεί. Δεν θα γράψει καλάθι. Ο Βαγγέλης θα προλάβει να κάνει follow. Θα πάρει foul από τον Καρατζά και θα πάει για δύο βολές. Σε νεκρό χρόνο. Απλά για να διαμορφώσει το τελικό σκορ του ημιχρόνου. Βάζει την πρώτη, 37-39. Βάζει και τη δεύτερη, 37-40. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το τρίτο δεκάλεπτο του αγώνα. Μακρύς, Φραγκογιάννης, Βαγγέλης, Μπογέας και Ορφανίδης. Πεντάδα των Hoopers. Φραγκογιάννης. Τρίποντα από τον Μακρύ, δεν το βάζει. Ζησιάδης στο rebound που είναι στην πεντάδα μαζί με Κοντομίχαλο, Καρατζά.
Λεκό και Σταμάτοπουλο. Εδώ Μίχαλος. Τησιάδης. Σπάει την μπάλα έξω. Στον κοντό Μίχαλος σηκώνεται για τρεις, δεν γράφει. Ο Μακρύς μαζεύει rebound και δίνει στον Φραγκογιάννη. Βαγγέλης. Στον Μπογέα. Άλλο ένα τρίποντα από εκείνον. Δεν το γράφει ο Ζησιάδης, κατεβάζει το rebound, άδειε σειρά και τις δύο ομάδων, πολύ σου είπα την περιφέρεια. Σταμάτοπουλος. Στον Ζησιάδη. Βγαίνει λίγο πιο έξω, σηκώνεται για τρεις. Δεν γράφει, ο Βαγγέλης μαζεύει rebound και δίνει στον Μακρύ. Φάουλα τον Σταμάτοπουλο. Φραγκογιάννης. Μακρύς, πολύ ωραία Σταυρώτη. Κρατάει, βρίσκει τον Ορφανίδη. Σηκώνεται εκείνος, δεν γράφει τα λάθη. Ο Λεκός μαζεύει rebound. Θα σταματήσει, θα σηκώθει και θα γράψει. 39-40. Μακρύς. Φραγκογιάννης τώρα. Θα πάει λίγο πιο μέσα, βρήκε πολύ ωραία assist στον Βαγγέλη. 39-42. Λεκός. Τον Ερφανίδη στην άμυνα πάνω του. Θα κάνει ένα drive ακόμα ο Λεκός. Θα βάλει ξανά καλάθι. 41-42. Μακρύς. Φραγκογιάννης, ξανά Μακρύς. Βαγγέλης τώρα. Σηκώνεται για τρεις, δεν γράφει. Έλειγε για πραγματικές επίδεσεις. Ο Κοντόμιχαλος πήρε rebound. Κοντόμιχαλος. Ζησιάδης. Σηκώνεται για τρεις. Δεν ήταν καλό το σούτ. Ο Κοντόμιχαλος πήρε επιθετικό rebound. Έβαλε καλάθι και έδωσε προβάδισμα στην Παρτουζάν. 43-42. Μακρύς. Στον Ορφανίδη. Ξανά Μακρύς. Και τώρα Μπογέας. Θα φτάσει μέχρι μέσα, δεν θα βάλει καλάθι. Μαζεύει ο Ζησιάδης. Σταματόπουλος. Στον Κοντομίχαλο. Ο Καρατζάς έχει τώρα. Θα πάρει ένα σουτάκι με την άμυνα του Βαγγέλη. Δεν θα το βάλει. Rebound. Επιθετικό από τον Κοντομίχαλο, ο οποίος θα φτάσει μέχρι μέσα, θα τελειώσει. Πολύ ωραία ενέργεια. 45-42 με 6,5 λεπτά να μένουν. Η διακοπή είναι για να δει τα κορδόνια του. Ο σκόρερ του τελευταίου καλάθιου. Μακρύς. Φραγκογιάννης για τρεις. Βέβαια εσωφάρηση. Επιθετικό rebound. Μπογέας. Βαγγέλης. Θα πάρει φάουλ. Χαμηλά από τον Καρατζά. Μακρύς. Σηκώνεται για τρεις. Δεν γράφει καλάθι. Ο Ζησιάδης μάζεψε rebound και έδωσε τον Λεκό. Ο τον Μιχάλος. Στον Ζησιάδη. Ξανά κοντό Μιχάλος. Σηκώνεται και γράφει τον τρίποντο. 48-42 με 5-42. Να μένουν και να τελειώσει η τρίτη περίοδος. Έχουμε time out σε λίγο μαζί. Γυρίσαμε από το time out. Μακρύς. Αλλάζει με τον Βαγγέλη, ξανά Μακρύς και τώρα Αρφανίδης. Δίνει στον Βαγγέλη, θα σηκωθεί. Δεν θα γράψει καλά, θα ζησιάδεις.
Μαζεύει rebound. Σταματόπουλος σηκώνεται για τρεις, δεν γράφει. Πογέα στην μπάλα τώρα. Δίνει στον Μακρύ. Άστοχος. Λεκός. Θα πάρει ένα σούτα και δεν θα το γράψει ο Μακρύς. Μαζεύει rebound, 48-42 παραμένει. 4,5 λεπτά για το φινάλε. Μακρύς θα βάλει ένα ωραίο drive. 48-44. Λεκός. Κοντό Μιχάλος. Και τώρα Καρατζάς. Ξανά έξω τον κοντό Μιχάλο. Είχαμε φάουλ όμως. Ο Ζησιάδης, συγγνώμη, ήταν, δεν ήταν ο Καρατζάς. Πήρε φάουλ από τον Μπογέα. Λεκός. Σηκώνεται για τρεις. Το γράφει με την άβλα του Μακρύ. Πολύ δύσκολο σουτ. 51-44. Μακρύς. Να πάρει φάουλ από τον Σταματόπουλο. 3-48 μένουν. Δεύτερο ομάδικο ήταν αυτό. Μπογέας. Και τώρα Φραγκογιάννης. Το Ζησιάδη έχει πάνω του. Μέσα από τον τρίποντο θα πάρει ένα σουτάκι. Δεν το γράφει. Rebound ο Λέκος. Κοντό Μιχάλος. Θα πάρει ξανά φάουλ από τον Μπογέα Παρτουζάν. Λεκός. Στον Σταματόπουλο. Θα περάσει τα πόδια τον Ερφανίδη. Θα πάρει φάουλ. Χαμηλά το φάουλ. Τρίτο ομαδικό για τους Hoopers. Ζησιάδης. Ξανά φάουλ από τους Hoopers. Το έκανε ο Φραγκογιάννης και στέλνει για βολές στο Ζησιάδη. Άδειο, 44 βάζει την πρώτη. Yeah. 53-44 βάζει και τη δεύτερη. Yeah. Μακρύς. Yeah. Στον Μπογέα. Ξανά Μακρύς. Και τώρα Σακλαρίδης. Αφήνει πάλι στον Μακρύ. Ωραία. Θα πάει μέχρι μέσα. Θα πάρει φάουλ χαμηλά από τον Σταματόπουλο. Αυτό είναι το τέταρτο ομαδικό και για την Παρτιζάν. Κάθε φάουλ που γίνεται στα υπόλοιπα 3 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα της περίοδου θα είναι βολές. Μακρύς στον Βαγγέλη. Θα πάει μέχρι μέσα, ωραία, από τον Καρατζά, παίρνει και το rebound. Σταματόπουλος, στον Ζησιάδη. Ο Λεκός είναι πίσω, το Ζησιάδης μάλλον θέλει να πάρει την επίθεση πάνω του όμως. Και καλά κάνει, θα περάσει στα πόδια του Σακλαρίδη και θα στείλει σε διψήφιο τη διαφορά, 55-44. Μακρύς, στον Βαγγέλη. Μπογέας τώρα. Ορφανίδης, ξανά Μπογέας. Θα πάρει φάουλ από τον κοντό Μίχαλο. Θα πάει για δύο βολές. Ο Καραδήμας θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του κοντό Μίχαλου. Όχι, του Σταματόπουλου.
55-45 βάζει την πρώτη. Θα χάσει τη δεύτερη, rebound ο Καρατζάς. Λεκός. Θα πάει λίγο πιο μέσα. Δύσκολη προσπάθεια, θα βάλει καλάθι. 57-45 με 2 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα να μένουν. Βαγγέλης. Ορφανίδης. Μακρύς τώρα. Σπάει την μπάλα στο Σακλαρίδη. Σηκώνεται, δεν γράφει καλά. Εκείνος ο Βαγγέλης πήρε επιθετικό rebound, πήρε φάουλ και θα πάει για βολές. Χάσει την πρώτη, θα βάλει τη δεύτερη. 57-46 με 1-45 να μένει για να τελειώσει το τρίτο δεκάλεπτο. Λεκός. Σταματόπουλος και τώρα Ζησιάδης. Καλή άμυνα από τον Μπογέα. Ο Καρατζάς έχει τώρα με τον Μακρύ, είναι στην πλάτη, γυρνάει, δεν γράφει καλά, ο Μπογέας μαζεύει και το rebound. Βαγγέλης και τώρα ο Αρφανίδης. Δεν σουτάρει. Δίνει ξανά στον Βαγγέλη. Σπάει την μπάλα στο Σακλαρίδη. Για τρεις θα σηκωθεί ο Θοδωρής. Δεν θα το γράψει. Θα πάρει ίδιος επιθετικό rebound. Ένα πενταχτάρι και καλάθι. 57-48 με ένα λεπτό και 5 δευτερόλεπτα να μένουν. Λεκός. Του δίνει και ο Καράδι μας. Έρχεται ο Καρατζάς. Κρίνει διπλής επιλογής από τον Καρατζά. Θα το πάρει. Άργησε να κόψει όμως μέσα ο ψηλός. Ο Καράδημας και μείνει έξω στον τρίποντο, το πήρε, δεν το γράψε. Rebound ο Σακλαρίδης. Και τώρα έχει ο Ορφανίδης. Κλείνουν γρήγορα το σούτο, ο Μπογιάς βλέπει το Βαγγέλη. Γυρνάει, δεν γράφει. Ο Καράδημας μαζεύει, rebound 35 δευτερόλεπτα. Τώρα από μία επίθεση λέει η λογική για τις δύο ομάδες. Σταματόπουλος στον Καράτζα. Θα γράψει καλά και φάουλ ο Καρατζάς. Πολύ δύσκολο και μεγάλο καλάθι ταυτόχρονα για την Παρτουζάν, που είχαν αρχίσει να βλέπουν τους Σκούπερς να μειώνουν. 59-48 και έχει και μία βολή. Όχι, δεν μέτρησε το καλάθι από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, τώρα μετράει το καλάθι ο διαιτητής. Δεν είδε μάλλον την μπάλα να πέφτει μέσα. Μετράει το καλάθι, μία βολή έχει ο Καρατζάς. Θα τη χάσει. 27 δευτερόλεπτα, 3 δευτερόλεπτα διαφορά. Δηλαδή τα δύο ρολόγια ο Μακρύς έχει. Δέκα έχουν τώρα οι Hoopers. Βαγγέλης. Προσποιείται, θέλει να πάει προς τα μέσα. Θα τελειώσει, δεν είναι καλό το τελείωμα. Καρατζάς πήρε rebound, έχει πάρα πολύ χρόνο. Θα πετάξει την μπάλα από μακριά, δεν θα το βάλει. Θα πάρει rebound ο Μπογιάς και αυτός προλαβαίνει από πάρα πολύ να την πετάξει. Να βρει ταμπλό. Τέλος την τρίτη περίοδο. Επιστρέφουμε σε λίγο με την τελευταία. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Έχουν ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα. Η Παρτουζάν που έχουν και την πρώτη επίθεση, Λεκός, Ζησιάδης, Καραδήμας, Σταματόπουλος και Καρατζάς είναι η πεντάδα τους αυτή τη στιγμή. Στο συν 11 βρίσκονται 59-48 και τώρα ο Ζησιάδης θα το στείλει στο συν 14 από την άξιση του Λεκού. 62-48, πολύ δύσκολο το βουνό που έχουν ανέβουν αυτή τη στιγμή οι Χούπερς για να πάρουν τον σφύλο και να σπάσουν το σερί των που τρέχουν. Και οι δύο ομάδες δηλαδή προέρχονται από πολύ κακό σερί. Ο Βαγγέλης θα χάσει το καλάθι μέσα από τη ράκετα. Ο Ζησιάδης πήρε rebound και τώρα έχει ο Λεκός. Κακή πάσα ο Σακλαρίδης θα κλέψει.
Ο Μακρύς θα χάσει λίγο την τρίπλα. Βαγγέλης και τώρα Σακλαρίδης για τρεις. Δεν το γράφει. Rebound από τον Καρατζά. Σταματόπουλος στον Ζησιάδη. Θα φτάσει μέχρι μέσα. Δύσκολη ενέργεια, δεν θα βάλει το καλάθι. Και συνέχεια Σταματόπουλος θα κάνει φάουλ στο Μακρύ που πήρε το rebound. Έχουμε αλλαγή. Ο Κοντομίχαλος περνάει. Σακλαρίδης στον Μακρύ. Σπάει την μπάλα στη γωνία. Ο Μπογιάς βλέπει τον Ορφανίδη. Θα πάρει ένα τρίποντο. Εκείνος είναι εύστοχο και είναι ανάσα για τους Κούπερς. 62-51. Ζησιάδης. 8,5 λεπτά μένουν για να τελειώσει το παιχνίδι. Λεκός. Και τώρα Κοντομίχαλος στον Σταματόπουλο. Ο Καράτζας με στη ράκετα. Ξανά Σταματόπουλος έξω. Και ξανά Καρατζάς, έχει πλεονέκτημα εκεί με τον Μπογιά. Θα πάρει φάουλ. Τρίτο φάουλ του Μπογιά αυτό. Πρέπει να προσέχει, μην κάνει τέταρτο γρήγορα. Λεκός σηκώνεται, δεν γράφει. Έχει χτυπήσει ο Μακρύς. Δεν έχω καταλάβει πως. Γύρισαμε στο παιχνίδι Μπογιάς. Θα πάει λίγο πιο μέσα, δύσκολος. Δύσκολο το drive. Έσπασε όλη την άμυνα της Παρτουζάν και μείωνε σε 62-53 με 7-50 να μένει. Δεν πρέπει να χαλαρώνει η Παρτουζάν αν θέλει να πάρει το σφύλο. Δεν είναι ομάδα που μπορείς να διαγράψεις. Οι Hoopers. Κοντομίχαλος σηκώνεται. Δεν γράφει το σούτ του. Ο Φραγκογιάννης πήρε rebound. Και τώρα έχει ο Μπογιάς. Ωραία θα γυρίσει ο Κοντομίχαλος. Θα του διώξει την μπάλα. Θα του κόψει τον ευνηδιασμό. Και θα δώσει την ευκαιρία στην Παρτούζα να παίξει σε τάμινα. Ορφανίδης στον Βαγγέλη. Δεν βάζει το καλάθι με την πρώτη. Το βάζει μετά το επιθετικό rebound. 62-55, έχουμε time out. 7-28, μένουν σε λίγο μαζί. Γυρίσαμε από το time out. Από το συν 14 έχουν μείωσει 7 πόντους. Οι Hoopers έχουν πάει στο πλήν 7 με ένα γρήγορο 0-7 που έτρεξαν. Λεκός. Κοντομίχαλος. Και τώρα Σταματόπουλος θα κάνει ένα drive, θα σταματήσει, θα σηκωθεί, δεν θα γράψει ο Μπογιάς. Πήρε rebound και θέλει να βρει ανοργάνωση στους Παρτουζάν, αλλά αυτοί έχουν γυρίσει ήδη. Κράταει αρκετή ώρα ο Μπογιάς, 10 δευτερόλεπτα μένουν από το rebound. Τώρα έδωσε πριν την πάσα ο Φανίδης και τώρα Σακλαρίδης στο Βαγγέλη. 6-5, πρέπει να παίξει ήδη στον Φραγκογιάννη, θα πάρει ένα τρίποντο, είναι κοντό. Καλή άμυνα από την Παρτουζάν. Λεκός. Στον Κοντομίχαλο. Βγαίνει έξω από τη ράκια ο Ζησιάδης. Παίρνει ξανά Κοντομίχαλος. Και ξανά Ζησιάδης. Σηκώνεται για τρεις. Δεν το βάζει. Μάχες για το rebound. Ο Βαγγέλης θα το καθαρίσει τελικά. Θα δώσει τον Μπογιέα. Πάει την μπάλα στο Σακλαρίδη, σηκώνεται για τρεις και το γράφει. Πολύ μεγάλο σουτ από τον αρχηγό. 62-58, μαζεύει στους 4 στο παιχνίδι και έχουν ένα ενεργό 0-10 αυτή τη στιγμή. Red Hot Chili Hoopers. Λεκός σηκώνεται,
Καλάθι και φάουλ. 64-58 και έχει και μία βολή τώρα. Ο Φάνης κάνει πολύ μεγάλο μάτσο Λεκός. Βάζει και τη βολή, 65-58. Μπογέας. Ορφανίδης και τώρα Σακλαρίδης. Δεν βάζει το σούτ. Rebound ο Καρατζάς. Ζησιάδης. Λεκός. Σταματόπουλος και Ζησιάδης. Ξανά Σταματόπουλος. Δίνει στον Λεκό. Σηκώνεται για τρεις και γράφει και αυτό ο Λεκός. 68-58 με ένα δικό του 6-0. Πάνε ξανά στους 10. Η Παρτουζάν 5-15 πριν τελειώσει το μάτς. Μπογέας. Σακλαρίδης. Κακή πάσα να πεταχτεί. Θα κλέψει ο Λεκός. Θα φτάσει μέχρι το lay-up. 8-0 για χειρός Λεκού. 70-58 το σκορ. Ξανά στους 12. Η Παρτουζάν time out από τους Κούπερς. 5 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν το φινάλε. Γύρισα από το time out. Ο Σακλαρίδης είναι στην επαναφορά. Εκεί που μείωσαν στους 4 οι Κούπερς. Ένα 8-0 του Λεκού. Έχει πάει ξανά τη διαφορά στους 12. Σακλαρίδης στον Μπογέα. Τώρα έχει ο Φραγκογιάννης. Θα πάει λίγο πιο μέσα. Βρίσκει τον Σακλαρίδη. Μπογέας ξανά, άλλο ένα τρίποντο μέσα και αυτό για τους Κούπερς. 70-61. Λεκός θα σηκωθεί για τρεις, δεν το γράφει. Rebound ο Μάκρης. Βαγγέλης και τώρα Μπογέας. Σηκώνεται, είναι πάλι εύστοχο το σούτ. Τον Κούπερς 70-64. Στους 6 η διαφορά. 4 και 18 μένουν. Έχουμε time out σε λίγο μαζί. Γυρίσαμε από το time out. Ζησιάδης. Έξω η πάσα στον Κοντομίχαλο. Δεν την έφτασε εκείνος. Τέσσερα λεπτά μένουν, μάλλον ο αρχηγός πρέπει να πει. Είναι αρκετή η ώρα έτσι ο καράδι μας. Χρειάζεται η ηρεμία του και μέσα στο γήπεδο πέρα από τις εντολές του έξω. Σακλαρίδης πατώντας τη γραμμή νομίζω. Ο διαιτητής 23 όπως και να έχει τα ανάστοχο. Ο Βαγγέλης πήρε rebound, το χάσε και αυτός. Και ο Κοντομίχαλος μαζεύει το αμυντικό για την Παρτουζάν. Με το Λεκό να έχει την μπάλα. 3:40 πριν τελειώσει το παιχνίδι. 70-64 το σκορ. Σταματόπουλος. Ζησιάδης. Και τώρα Καρατζάς έξω στον Σταματόπουλο. Λεκός θα πάει λίγο πιο μέσα. Βρίσκει πολύ ωραία πάσα στον Κοντομίχαλο. Εκείνος κάνει τα εύκολα δύσκολα. Με αυτό το σπάσιμο μέσης. Ο Μπογιάς μαζεύει rebound. Φραγκογιάννης και τώρα Σακλαρίδης. Σπάει την μπάλα έξω στον άκρη. Αφύλαχτος για τρεις. Δεν το γράφει. Ο Σταματόπουλος μπλοκάρει ωραία. Βαγγέλη και παίρνει το rebound. Ζησιάδης. Στο Σταματόπουλο και τώρα έχει ο Λεκός. Ξανά Σταματόπουλος. Ο Ζησιάδης είναι μόνος του. Δεν τον είδε. Είδε το Λεκό. Ο οποίος σηκώθηκε. Δεν έγραψε το σούτ. Ο Σακλαρίδης πήρε rebound. Ο Μπογέας έχει τώρα μετά από την πάσα του Φραγκογιάννη. Μακρύς. Με ορθάνυχτο διάδρομο θα πει. Θα βάλει ένα lay-up σαν σε ζέσταμα 2:40 πριν το φινάλε. Και θα κάνει το 70-66. Λεκός. Σπάει την μπάλα στο Ζησιάδη. Σηκώνεται για τρεις. Είναι άστοχος ο Φραγκογιάννης. Μαζεύει rebound. Και είναι μεγάλη ευκαιρία αυτή για να μειώσουν στη μία κατοχή οι Κούπερς. Μακρύς. Στον Φραγκογιάννη. Μπογέας τώρα. Στον Βαγγέλη. Σπάει την μπάλα στον Μακρύ. Σουτάκι εκείνος για τρεις. 70-69.
Με δύο λεπτά να μένουν. Σταμάτοπουλος. Στον Καρατζά. Ψάχνει πάσα, βρίσκει τον Σταμάτοπουλο πάλι έξω. Θα πάει λίγο πιο μέσα. Θα κάνει επιθετικό φάουλ ο Σταμάτοπουλος. Ο Ορφανίδης περνάει στη θέση του Μπογέα. Είναι πέμπτο φάουλ του Σταμάτοπουλου αυτό. Ο Καραδήμας θα μπαινε έτσι κι αλλιώς. Πήγε στη θέση του Σταμάτοπουλου. Δεν ξέρω που θα μπαινε, αλλά τώρα είναι αναγκαστική αλλαγή. 1 και 42 για να λήξει το παιχνίδι. Μακρύς. Κράταει αρκετή ώρα. Θα πάει λίγο πιο μέσα. Σπάει έξω την μπάλα στο Σακλαρίδη για 3. Και προβάδισμα για τους Red Hot Chili Coopers. 70-72. Καταπληκτική αντίδραση. Έχουμε time out. Με 1 και 25 να μένει σε λίγο μαζί. Γύρισα από το time out. Ο Λεκός αφήνει την μπάλα να κυλήσει. Τρώει αρκετά δευτερόλεπτα από αυτά που θα του χρειάζονται για να περάσει στο κέντρο. Ωραία αραχία. Θα σηκωθεί, δεν θα γράψει καλά. Ο Φρακογιάννης παζεύει rebound και δεν είστε μακρύ. Κρατάει ο Μακρύς, έχει αρκετή ώρα την μπάλα. Θα πάρει όλη την επίθεση πάνω του, δεν θα γράψει καλά. Ο Καρατζάς μαζεύει. 55 δευτερόλεπτα μένουν, ο Ζησιάδης έχει. Λεκός. Θα πάρει φάουλ χαμηλά. Ο Μπογέας θα περάσει τώρα στη θέση του Σακλαρίδη. Λεκός. Καλή από τον Μπογέα, πολύ καλή. 7 δευτερόλεπτα, 6 έχει ακόμα χρόνο η Παρτουζάν. Ο Ζησιάδης τώρα απομακρύνεται. Θα πάρει ένα τρίποντα από πολύ μακριά, δεν θα το βάλει. Ο Φραγκογιάννης μαζεύει rebound. Έχουν διαφορά 7 δευτερόλεπτα τα δύο χρονόμετρα. Αν βγάλουν άμυνα, έχουν μια επίθεση να παίξουν οι Παρτουζάν. Βέβαια έχουν μετά δύο φάουλ να δώσουν οι Χούπερς. Φραγκογιάννης σηκώνεται, δεν γράφει καλάθι. Ο Καρατζάς πήρε rebound. Έχουν 10 δευτερόλεπτα. Κοντό Μίχαλος. Θα πετάξει από πολύ μακριά την μπάλα. Ο Ζησιάδης θα πάρει επιθετικό rebound. Θα πάρει και φάουλ. Ο Καρατζάς πετάξει την μπάλα. Όχι ο Κοντό Μίχαλος. Συγγνώμη. Από μηχανής έως ο Ζησιάδης. Τέταρτο ομαδικό ήταν αυτό τελικά. Να έχουν να δώσουν ακόμα. Ο Λεκός θα πατήσει τη γραμμή. Πολύ φθηνό λάθος. Έχουμε time out σε λίγο μαζί. Γυρίσαμε για τα τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα. Έχουν δυο φάουλ να κάνει η Παρτουζάν. Και έχουν το συν 2 οι Χούπερς αυτή τη στιγμή. Μόνο με κλέψιμο σώζονται. Ο Βαγγέλης έχει παίρνει την μπάλα. 1,3 μένει. Τώρα για να κλέψουν δεν γίνεται κάτι νομίζω. Τρίτο ομαδικό ήταν αυτό. Πέμπτο φάουλ, αλλά πρέπει να παίξει. Δεν έχουν αλλαγή η Παρτουζάν. Φραγκογιάννης στην επαναφορά τώρα. Βαγγέλης θα πάρει φάουλ. Ένα δέκατο μένει. Φάουλ δίχως νόημα. Τέταρτο ομαδικό. Τέλος το παιχνίδι. Ένα δέκατο. Ο Μπογιάς απλά θα προλάβει να πάρει την μπάλα. 72-72 είναι τελικό. Μεγάλη νίκη για τους Red Hot Chili Coopers που βρέθηκαν από το μείον 14 να γυρνάνε, να πηγαίνουν ξανά στο συν 12 η Παρτιζάν και να το γυρνάνε τελικά με 70-72 τελικό οι Coopers. Από μένα το Τζαμπολού Μπάσκετμπολ Λιγκ και την Κεσαριάννη, να χαίρετε, καλό βράδυ.